Καλησπέρα και καλώς ορίσατε στη συνάντηση που κάλεσε η άτυπη μας ομάδα ανεξάρτητων πολιτών. Η σημερινή μας εκδήλωση δεν πραγματοποιείται μόνο στην Αίγινα. Πρόκειται για διεθνή κινητοποίηση που έγινε για πρώτη φορά στις 25 Απριλίου κατά τη διάρκεια της καραντίνας και τώρα συνεχίζεται. Ίσως χρειάζεται λίγη εξήγηση γιατί βρισκόμαστε συγκεκριμένα εδώ. Αυτό το κτίριο που βλέπετε πίσω μας ήταν το πρώτο δημόσιο κτίριο του νέου ελληνικού κράτους. Χτίστηκε με εντολή του πρώτου κυβερνήτη της σύγχρονης Ελλάδας, του Ιωάννη Καποδίστρια. Το 1928 το κτίριο ήταν σύμβολο ελπίδας και ελευθερίας. Αυτές τις μέρες βγαίνουμε, όπως ελπίζουμε, από καραντίνα. Το 1928 οι Έλληνες βγήκαν από πόλεμο με μεγάλες προσδοκίες. Δεν ξέρω πόσο μεγάλες είναι οι σημερινές μας προσδοκίες, αλλά σίγουρα θέλουμε η ζωή μας να είναι καλύτερη, όχι χειρότερη. Όπως η έχει γίνει αντικείμενο πολιτικών διανέξεων. Ο πρόεδρος Τραμπ αξιοποιεί αυτή την ιδέα για γεωπολιτική και εκλογική κρίση με πολύ συνηθισμένο τρόπο. Οι αντιπαλοί του εργαλοποιούν την αντίθετη αντίδραση και πέρα από αυτό τώρα, από ό,τι φαίνεται άλλαξε πορεία και τώρα ασχολούνται με τον ρατσισμό και ξέχασαν τις αρρώστιες προς το παρόν. Οι απλοί πολίτες, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προστατεύσουμε τις δικές μας κοινωνίες ή τουλάχιστον να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Η άσχημη εμπειρία που περάσαμε με τον κορονοϊό και την ιστερία που τον συνόδευε συμπίπτει με αλλαγές στο δίκτυο ασύρματων τηλεπικοινωνιών του λεγόμενου 5G. Ήδη το 2015 εκατοντάδες επιστήμονες είχαν τραβήξει την προσοχή του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ στο κίνδυνο που συνεπάγεται για την υγεία, η έκθεση στην ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Ειδικά όταν πρόκειται για τις νέες λεγόμενα έξυπνες εφαρμογές. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα της απόψης μας συζήτησης. Δεν θα μιλήσω πολύ. Αυτό που ουσιαστικά αυτό που ήθελα να πω το είπα τώρα. Μάλλον η λέξη θα αναλάβει το ρόλο τώρα. Λοιπόν, ευχαριστώ λοιπόν που ήρθατε, ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα εδώ. Είμαστε λίγοι, αλλά είναι μια καλή μαγιά. Μια καλή μαγιά είμαστε. Είναι ένα θέμα αυτό που μας αφορά όλους. Τι να πρωτοπώ τώρα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ετοιμάσει κάτι, δεν ήθελα να ετοιμάσω. Θα ετοιμάσω τον εαυτό μου τώρα στο αυθόρμητο το τελευταίο διάστημα. Το ενδιαφέρον μου σε αυτό ξεκινάει, στα 5G ξεκινάει από το δικό μου σώμα. Έχω κάνει κάποιες εξετάσεις πρόσφατα, ήταν το σώμα μου με υψηλή τοξίνωση από ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, όπως επίσης και από φυτοφάρμακα και από διάφορα άλλα. Οπότε ζω στην Αίγινα, δεν έχω 500 ρούτερ στο σπίτι μου, προσέχω τι τρώω, γυμνάζομαι, κάνω ψυχοθεραπεία, θεωρώ ότι το σώμα μου δεν θα έπρεπε να είναι στα κόκκινα. Αν το δικό μου σώμα είναι στα κόκκινα, φαντάζομαι όλα μας τα σώματα είναι στο κόκκινο. Οπότε, συνειδητοποιώντας αυτό, νιώθω μια ευθύνη ότι θα πρέπει να ενημερωθούμε για το σύγχρονο τρόπο ζωής και πώς αυτό επηρεάζει την ψυχολογία και την ψυχοσωματική μας υγεία, να το πω. Ερχόμενος και ο κορονοϊός, που φαίνεται ότι δεν είναι μια κρίση, ένα αποτέλεσμα ξαφνικό, είναι κάτι που είναι ένα αποτέλεσμα τρόπου ζωής πάρα πολλών δεκαετιών και μόλις του περιβάλλοντος και πτώση του νοσοποιητικού. Δεν ξέρω αν. Δεν θα σχολιάσω αυτά που είπε ο Wayne περί υπερβολής. Φαίνεται ότι υπάρχει υπερβολή. Οπωσδήποτε όμως και ο κορονοϊός να μην υπάρχει, φαίνεται ότι η υγεία μας
συλλογικά. Βλέπουμε μικρά παιδιά τα οποία αρρωσταίνουν από αρρώσεις που πριν από κάποια χρόνια δεν υπήρχαν. Ο αυτισμός για παράδειγμα και πολλά άλλα. Παχυσαρκία. Βλέπουμε συγκεκριμένα με το 5G, μάλλον όχι με το 5G, με την τεχνολογία από μικρά παιδιά να είναι θυσμένα στα κινητά, τα οποία αλλάζει τον εγκέφαλό τους, αλλάζει τη ψυχολογία τους. Οι έρευνες μας λένε ότι στα επόμενα χρόνια τα παιδιά αυτά δεν θα έχουν κοινωνικές δεξιότητες. Δεν θα μπορούν να συναστραφούν όπως εμείς, δεν θα μπορούν να κάνουν έρωτα, δεν θα μπορούν να αναπαραχθούν. Είναι ένα μοντέλο ανθρώπινο δηλαδή, το οποίο φαίνεται ότι θα εκλείψει από μόνο του. Δηλαδή, εμείς πήγαμε στον Δήμαρχο με το Wayne για την Κυριακή και του δώσαμε ένα φάκελο καλό με ενημερωτικό υλικό. Πώς ήταν η αντιμετώπιση? Κοίταξε. Πολύ θετικό. Ναι, ανοιχτά ήταν. Δηλαδή, άκουσα αυτά που είχαμε να πούμε. Του δώσαμε το υλικό, το οποίο θεωρώ ότι όποιος διαβάσει αυτό το υλικό δεν μπορεί να έχει αμφιβολία μετά. Αυτός ήταν καθόλου ενημερωμένος σε σχέση με το 5G από εσάς, έχει το ψάξει? Κάτι ήξερε. Ναι, φαίνεται ότι δεν ήταν από το μηδέν, αλλά δεν νομίζω ότι έχει κανείς ασχοληθεί ουσιαστικά. Και για να πω την αλήθεια, ούτε και εγώ ήξερα. Διάβασα αυτές τις έρευνες που βασιστήκαμε, ας πούμε, και είπα και πίστηκα ότι υπάρχει θέμα και δεν έγινε μόνο το 5G. Ήδη αυτά η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που εκτιθέμεθα ήδη είναι αρκετά επιβλαβής. Και έχουν γίνει έρευνες που δείχνουν πώς μειώνει την γονιμότητα, πώς δημιουργεί πράγματα στην καρδιά, πώς επηρεάζεται σε εγγύους, πώς επηρεάζει την ανάπτυξη του εμβρίου, τον εγκέφαλο των παιδιών, δηλαδή το που αναπτύσσονται. Αυτά είναι δεδομένα. Απλώς δεν ξέρω σε τι βαθμό είναι κοινή γνώση. Ο πιο πολύ έχει κινητό στο τσεπάκι εδώ που είναι στην καρδιά. Κοιμούνται με το κινητό στο μαξιλάρι. Ποιο πάει? Καταφέραμε στην Καλαμάτα και δεν μπήκε το 5G. Πρέπει να μάθουμε τι κάνανε, πώς ευαισθητοποιήσανε τον κόσμο. Γιατί έχω διαβάσει ότι υπάρχουν πάνω από 1000 επιστημονικές μελέτες, δημοσιευμένες και αξιολογημένες, που λένε ότι βλάπτει πάρα πολύ άσχημα την υγεία. Δεν είναι όμως η επιστήμη όπως την ξέραμε πριν 40, 50, 60 χρόνια. Είναι πολύ διαφορετική η επιστήμη σήμερα. Υπηρετεί όχι την ανθρωπότητα, υπηρετεί το κέρδος. Παρ' όλα αυτά έχει την αξία της επιστήμης, όπως την είχε παλιά, και το κύρος της επιστήμης. Μια στιγμή, παιδιά, υπάρχουν ήδη πάρα πολλές εκατοντάδες έρευνες δημοσιοποιημένες και αξιολογημένες. Δεν είναι σωστό να μην τις εκμεταλλευτούμε. Έτσι κι αλλιώς, σε αυτή την πρωτοβουλία που συμμετέχουμε τώρα, υποστηρίζεται από 6-7 επιστήμονες Έλληνες. Είναι σωστό να τις εκμεταλλευτούμε όλες αυτές τις έρευνες. Αλλά δεν ξέρω, σχεδόν 1000 άτομα έβαλαν like στο Έλληνα live. Γιατί η Έλληνα έχει και αυτό το κακό. Ναι, αλλά δεν τους βλέπουμε εδώ. Η ακτινοβολία έχει το μειονέκτημα ότι τα αποτελέσματά της δεν είναι ορατά. Και δεν είναι ορατά τώρα. Συσσωρεύεται και τα βλέπει μετά από 10 από 20 χρόνια. Άρα, καμία έρευνα δεν είναι κάτι το συγκεκριμένο. Είναι τα πάντα ακτινοβολούν, κύριε, και τούτο το που καπνίζω ακτινοβολεί. Όλα τα υλικά και αυτό που έχει ο Γιάννης έχει ακτινοβολία. Το θέμα είναι ποια είναι που κάνει ζημιά σε εμάς. Λοιπόν, έχει να κάνει με την απόσταση, με την ποσότητα και τα, δηλαδή η ραδιενέργεια, αν δεν είσαι μακριά, δεν σε πιάνει. Όσο πιο κοντά είσαι, τόσο πιο δύσκολα τα πράγματα. Και εκεί θα δεις και τις αιμορραγίες, θα δεις και τα πανικά, τις φουσκάνες που βγάζει. Αυτό το βλέπεις. Είμαστε βομβαρδισμένοι από ακτίνες από όλες τις μεριές. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι κακό ή δεν είναι και να μην είναι κακό. Τι το θέλουμε? Λέω ότι απλώς να ξεχωρίσουμε, να διευκρινίσουμε στον κόσμο ότι δεν είμαστε εναντίον του ίντερνετ και όλα αυτά. Απλώς είμαστε εναντίον του 5G λόγω της υπερβολής του. Αλλά και ο ίδιος ο Δήμαρχος θα έπρεπε να έχει στείλει ανθρώπινα έναν άνθρωπο δικό του εδώ να βγάλετε. Δεν ζητήσαμε αυτό. Σε όσους μίλησα εγώ, ή το ξέρανε, ή εκείνοι που δεν το ξέρουν, το πρώτο πράγμα που ρωτάνε είναι ποια είναι η διαφορά με αυτό που έχουμε τώρα. Γι' αυτό μιλάω για τις έρευνες. Επειδή η διαφορά είναι 1000%. Και ο κόσμος πρέπει να το καταλάβει. Γιατί σου λέει το έχουμε ήδη. Τι μου λες, τι να κάνω? Στην Καλαμάτα ο λόγος που δεν συμφωνήσανε, ο πρώτος λόγος ήταν ότι μειώνεται η γονιμότητα των ανδρών. Άρα θα έχουν μελέτη.
Μα υπάρχει φυσικά. Είμαστε Μειώνεται η αντιπροσωπότητα. Είμαστε αρσενικοί στην Καλαμάτα γι' αυτό. Γιατί εδώ δεν έχουμε σπέρματα, εδώ το θέλουμε να λειτουργεί. Και έχουν και πολύ φούντα στην Καλαμάτα γι' αυτό. Αν ρωτήσεις ένα γιατρό ή μια ομάδα γιατρών, θα σε παραπέμψουν στις επιστημονικές έρευνες. Κανείς δεν μπορεί να σου δώσει απάντηση. Οι επιστημονικές έρευνες είναι δικές τους. Είναι καπελωμένοι. Το 80% της επιστήμης σήμερα εδώ και πολλά χρόνια, από τότε που ήμουν φοιτητής, κατάλαβα ότι όλη η έρευνα είναι καπελωμένη. Η έρευνα είναι είτε στις φαρμακοβιομηχανίες είτε στις εταιρείες. Το 80% περίπου είναι σε αυτές τις εταιρείες και είναι χορηγοί αυτές οι εταιρείες σε πανεπιστήμια. Οπότε ο χορηγός όταν δίνει τα εκατομμυριάκια του λέει στον επικεφαλή, θέλω προς τα εκεί να πάτε. Θέλω αυτό να μου φέρει να μου αποδείξει. Οπότε οι περισσότερες έρευνες που βγαίνουν για το 5G βγαίνουν και αντίστοιχες, οι οποίες λένε ότι είναι αμφίβολα. Οπότε, αν ρωτήσει έναν γιατρό, έναν επιστήμονα, θα σου πει δεν ξέρω, ό,τι λένε οι ερευνητές. Εγώ είμαι γιατρός, είμαι επιστήμονας. Οπότε δημιουργούν αυτή την επιστημονική θολούρα. Και αυτή η επιστημονική θολούρα ανεπού τους βολεύει για να κάνουν τα δικά τους μετά. Από το μηδέν δεν προκύπτει τίποτα. Ό,τι προκύπτει έχει διεργασίες από πριν. Ας δούμε λίγο ένα περιβάλλον. Σε ποιο περιβάλλον εκφράζεται αυτή τη στιγμή πάνε να πετύχουν το 5G. Σε ένα περιβάλλον αυστηρά κομφορμιστικό που έχουν πείσει ολάκερες κοινωνίες ότι η άνεση στη ζωή είναι το να κάθεσαι. Είναι η ανάγκη να μην ξοδεύεσαι, να μην έχεις κόπο. Μπορείς να παλέψεις κάτι όταν έχεις μια τέτοια κοινωνία απέναντί σου, μπορείς να παλέψεις αποσπασματικά κάποια πράγματα. Θεωρώ πως όχι. Δηλαδή το να βγάλεις μόνο το 5G είναι λάθος. Εάν βγάλουν την καμπάνια για το 5G μαζί με τη δουλειά που κάνει ο Γιάννης με τα φυτά και όλοι οι υπόλοιποι και 1002 άλλα πράγματα που συναποτελούν μια πρόταση η οποία λειτουργεί απέναντι σε αυτό το πράγμα που μας έχει θανατώσει και μας έχει φέρει εδώ πέρα. Το 5G και όλα αυτά, ό,τι τρώμε στη μάπα, τα δηλητήρια και όλα αυτά προκύπτουν ακριβώς επειδή μας έχουν κάνει αδρανείς. Αν έχουμε μια συνολική πρόταση, δεν είμαστε κόμμα, αλλά καταλαβαίνετε τι λέω. Αν όλοι αυτοί οι φορείς οι οποίοι προσπαθούν να πούνε στην κοινωνία μια διαφορετική πρόταση και στάση ζωής, γιατί αυτό είναι το βασικότερο, εκεί έχουμε καλύτερη επιτυχία. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να τα απομονώσουμε. Όπως είπε και ο κύριος πριν, ποιος το πει ο Γιάννης, δεν θυμάμαι, και ο κορονοϊός έχει αύξοντα αριθμό. Είναι 19, που σημαίνει ότι θα έρθει και το 20 και το 21. Και το κινητό, το 5G, έχει αύξοντα αριθμό, που σημαίνει ότι θα είναι και το 6 και το 7 και το 8. Ό,τι προκύπτει έχει προηγούμενη διαδικασία. Από το 0 τίποτα. Άρα λοιπόν νομίζω σαν στρατηγική διαδικασία καλό θα ήταν να δούμε ποιοι άνθρωποι πραγματικά σε αυτό το νησί, οι ομάδες ή οι άνθρωποι ενδιαφέρονται για μια διαφορετική πρόταση ζωής. Αυτό είναι που θα διαφοροποιήσει τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή βρεθήκαμε εδώ 20 άτομα με αυτή την ευκαιρία του 5G. Άρα ευκαιρία. Είναι ευκαιρίες. Έτσι το δέχομαι, ως ευκαιρία. Μπορούμε να πάρουμε το 5G σαν ευκαιρία και δουλεύοντας επάνω στο 5G να φανούν και άλλα πράγματα. Έτσι ακριβώς. Αλλά αυτό να μην γίνει. Τη δικιά μας συνειδητοποίηση, γιατί αυτό που λες είναι βαθιά συνειδητοποίηση του τι γίνεται στον κόσμο. Έτσι. Όσο συνειδητοποιούμαστε εμείς, τόσο ξυπνάει και ο άλλος που μας βλέπει. Γιατί η συνειδητοποίηση δεν είναι θέμα γνώσεων ούτε από δίκτυο επιστημών. Είναι θέμα το βλέπω και μου κάνει τσάκ. Νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία το 5G να ξεκινήσουμε και άμα είναι να προχωρήσουμε και στον τρόπο ζωής. Και εσύ έχεις αφιερώσει τη ζωή σου σε εναλλακτικό τρόπο ζωής, όσον αφορά τις καλλιέργειες, ο Άρης επίσης μαζί με τους πολίτες. Η ζωή είναι μία, έχει πολλές πλευρές, οπότε από κάπου θα πιαστούμε όλοι, από κάπου θα πιαστεί κάποιος και θα γνωρίσει και τις άλλες πλευρές. Νομίζω το 5G είναι κάτι που δεν ξέρουν ακόμα τις επιδράσεις του ο κόσμος. Ακούει βέβαια πάντα ότι υπάρχουν άσχημες επιδράσεις, αλλά του λένε ότι δεν γνωρίζουμε ακόμα. Και θα δούμε πώς αυτή η μάζοξη εδώ συγκρίνεται με αυτό που γίνεται παγκοσμίως, γιατί αυτή είναι η παγκόσμια πρωτοβουλία. Θα στείλουμε ό,τι έχουμε εμείς και θα δούμε τι υπήρχε και αλλού για να έχουμε συνολική εικόνα. Μπορεί κάτι παρόμοιο να γίνει σε πολλά μέρη και να μην είναι μεγαλύτερο. Αλλά θα δούμε.
τι ακριβώς ήταν το αντίκτυπο αλλού. Στο Άμστερνταμ πάντως διάβασα ότι τους γκρέμισαν. Έγινε αντίδραση. Τις κατεδάφισαν αυτές τις κεραίες 5 ετών.